άξιμα, τέλος πάντων, μπορείς να πεις είναι συλλέκτης. Ας πούμε. Αλλά οι ακροτηριασμένοι γίγαντες που του ραγίζουν την καρδιά, την ραγίζω εγώ δηλαδή, δεν λέγεται αυτό. Πω, τι έπαθες, κορίτσι μου. Μου λες, Μάρο, έκανες κανένα σχόλιο μετά? Όχι, τίποτα, κυρία. Έπαιξες τίποτα? Τίποτα. Ευτυχώς. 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 Έσωσες τη ζωή σου, ευτυχώς. Ναι, γιατί καλέ. Αλλά τώρα πρέπει να εξαφανιστείς. Πού να πάω, καλέ, πού να πάω. Γιατί άμα σου πει το μυστικό τελείωσε. Ναι. Ευτυχώς δεν στο είπε, αλλά απειλήσε να σου το πει. Ότι είμαι και αυτό και αυτό και ανήκω σε αυτή την οργάνωση, ας πούμε. Οπότε τελείωσε. Μπαίνεις κι εσύ στο δίκτυο και παίρνεις τον κωδικό σου. 242 ζήτα καπαρό. Και αναλαμβάνεις αποστολή. Μα τα χάρη, έτσι. Που έπλεξες, κορίτσι μου. Δεν μπορείς πια να κάνεις πίσω, να πεις φεύγω. Όχι. Μόνο που θα το πεις, θάνατος. Δεν μου τα λέτε καλά, κορίτσια, δεν μου τα λέτε. Τι να μου λέτε. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, Κωνσταντίνος Καραμανλής, επιστρέφει την Τετάρτη από τη Ρόδο που πέρασε τα Χριστούγεννα. Τεμπέ, τον Πάπα Ιωάννου και τον Σαβεύσκη, αρκετά μεταφόρα για τον Τέταρη. Τέταρη, έτοιμος το σούτ, δυνατό το σούτ, θα κάνει την πρώτη βάση. Το βλέπουμε τα μάτια, 18 βιβλίες μάτες, είχαμε θα κάνει μεγάλη σέντρα, ο Οικονόμιος, ο Καπιτάνη, μόνο στο δοκάρι και σώζεται η ΑΕΚ. Πολύ κοντά από να πει ο Μανουλάς μαζί με τον Τσιαντάκη, Τσιαντάκης κεφαλιά, Οικονόμιος απομακρύνει, Τέταρη προσπαθεί και... Αφού κάθε φορά χάνε. Πανηγυρισμοί λοιπόν από τους φιλάθλους. Σκέτη Γιούρι Αντρόποφ και η επιστροφή των Ελλήνων στα μεγάλα αστικά κέντρα. Άνοιγμα παικτών του Ολυμπιακού. Έχουν μπει και πολλοί παράγοντες μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Ξαναείδαμε τη φάση, πεσμένος στο έδαφος είναι. Άντε, 10 ώρες, άντε. Έλα ρίξε. Λοιπόν, τριάρια, ντάμα, βαλές. Εγώ. Κρατάς στο χέρι όλη την Τρίπολη. Το βλέπεις εκείνο το σιρτάρι. Είναι γεμάτο από αμαρτήματα. Ποιο σιρτάρι? Εκείνο, εκεί το σιρτάρι. Είναι, εκεί έχω το αρχείο των αμαρτημάτων. Αρχιοθετημένα και ταξινομημένα κατά κλάδος. Δεξιώσεις, παρελάσεις, επίσημα γεύματα, ποιος, πού και γιατί. Παίζω ρε φίλε κιόλας. 300 φάκελοι αντεθνικής συμπεριφοράς. Άσπρη, μαύρη, κόκκινη, κίτρινη, γαλάζη. Όλα τα χρώματα, αλλά δεν μιλάω. Είμαι καλός. Δεν πειράζω κανένα. Έτσι όμως και τολμήσεις να βρεθείς μπροστά μου, να φράξεις τον δρόμο του στρατηγού, ένα πετραδάκι να βάλεις στον δρόμο του, σε αποκεφάλισα. Ρε Κώστα, τώρα θα μου το κάνεις ρε αυτό. Τώρα που προωθούμε για ιδιαίτερος. Ξέρει. Έτσι. Ρε, και να του χρωστάς χάρη που στα είπε αυτά, για να λάβεις τα μέτρα σου. Τι μέτρα να λάβω? Τι μέτρα να λάβεις? Να πάψεις να ελπίζεις, κύριος, να πάψεις να ελπίζεις ότι θα μπει στο συνδυασμό ο Καραμίτσος. Έχω τι λες. Μπράβο, ρε. Στο διάλο και εσύ. Ρε, εγώ για να σε βοηθήσω στο λέω. Να μην μπεδεύεσαι άδικα. Γιατί οι παλιές δόξες του Καραμίτσου τελειώσανε. Την πάτησε. Με τη δικτατορία εξετέθη. Με αυτή τη φωτογραφία που έχει ο Κώστας, εξετέθη κανονικά. Άκου τι λένε ρε οι πούστιδες ρε οι άτιμοι ρουφιάνοι ρε. Τι, πραγματικά. τι ρε. Άκου ρε. Και επειδή το βάφτισε. Το βάφτισε το παιδί. Το βάφτισε. Ωραία, πόσο το βάφτισε? Βρε ξεφτυλισμένε. Θα μιλήσει εσύ για το συνταγματάρχη Νικολοδήμο ρε. Που ο άνθρωπος έσωσε από την καταστροφή. Για καταστροφή, δεν κατάλαβα. Που κινδύνεψες να χάσεις
παρακαλούσες? Ουδέποτε διακινδύνεσα τη θέση μου και ουδέποτε ήρθα να σε παρακαλέσω. Ουδέποτε ήρθες να με παρακαλέσεις. Ουδέποτε. Ρε στο γραφείο δεν ήρθες εκείνο το βράδυ και με βρήκες. Εγώ. Εσύ. Ποτέ. Θα με τρελάνει. Δεν ήρθες στο γραφείο, έπαιξε. Και μου λες, με διώχνει από τους σιδηροδρόμους. Με συγχαίεις με κάποιον άλλο. Σε συγχαίω με κάποιον άλλο, Αλλά τέτοιο το μ' άρεσε. Που σερνότανε στα πόδια μου, ρε σαν το σκυλί και μου έλεγε δεν έχω άλλους φόρους. Και πήγα εγώ και έπεσα στα πόδια του συνταγματάρχη του Κολοδίου. Ουδέποτε συνέβη τέτοιο πράγμα. Ουδέποτε. Είναι εδώ, παίρνουμε χαρτιά τώρα εδώ πέρα και να πούμε, αν είναι δυνατόν. Τίμιος και ακέραιος είναι μόνον ο στρατηγός. Ο στρατηγός είναι μέσα στην καρδιά μου. Και θα είναι ο πρώτος που θα έχει την υποστήριξή μου. Εφόσον βεβαίως οι περιστάσεις το επιτρέπουν και προπαντός το υπαγορεύουν. Άρχισες βλέπω να καταλαβαίνεις, Έτσι είναι, Αλέκο. Πολιτική πάνω απ' όλα σημαίνει ορθός προσανατολισμός. Μαζί σου, ρε. Δηλαδή, θα φύγεις από τον Δροσόπλο. Αν θα φύγω, λέει, λαγός θα γίνω. Αν έχουν αυτές τις φωτογραφίες που λέει ο Κώστας, να ψαίνουν αρνιά, λαγός θα γίνω. Και τα παίρνω κιόλας. Άρτα, αυτό να κάνεις. Λαγός να γίνεις. Ναι, αλλά για να γίνω λαγός, πρέπει πρώτα να δω τη φωτογραφία, να βεβαιωθώ. Κοντός σπασμός, αλληλούια. Μεθαύριο το πρωί στις εφημερίδες. Μεθαύριο, δεν γίνεται. Μεθαύριο είναι αργά. Ωραία. Τώρα λοιπόν θα τη δεις. Τι νόμισες, Βασίλη, ρε. Λέμε παραμύθια εμείς. Υπάρχει φωτογραφία. Για να δούμε, λοιπόν, Αλέκο, για να δούμε. κλείδωσε την πόρτα. Αμέσως. Κοντός ψαλμός, αλληλούια που λένε. Για να δούμε, λοιπόν, πού είναι αυτές οι Και φωτογραφίες. φέρε και το κλειδί. Και τώρα λοιπόν θα δείτε τον κουνενέ σας εν μέσω πηλικίων. Κλείδωσε και την πόρτα της κουζίνας. Για να δούμε αυτές τις φωτογραφίες. Εν μέσω πηλικίων. Γρήγορα, Τάσο, πάρε τις φωτογραφίες. Γρήγορα. Αλέκο! Γρήγορα, πάρτε. Πάρτε γρήγορα. Μίλα από εκεί, ρε. Την καραπίνα, ρε, φέρε την καραπίνα. Γρήγορα τις φωτογραφίες. Τι βρίσκω, ρε. Πάρε ολόκληρο το τυρτάρι. Αλέκο, την Γρήγορα. καραπίνα. Γρήγορα. Φύγε. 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 Μας παίρνει το αρχείο, Αλέκο. Από το παράθυρο. Είδα. Μέσα στη δίκη, Αλέκο. Μέσα στη δίκη. Το αρχείο είναι. Θα σε σκοτώσω, ρε. Θα σε σκοτώσω. Σφυλά τα χέρια καθάρματα. Παλιόσκυλα. Χριστέ. Έπρεπε να το καταλάβει εγώ. Τι παλιόσκυλα είσαστε. Θέλετε να πάρετε το αρχείο μου για να... Ναι, ρε. Ναι, αλλά δεν θα σας περάσει αυτό, ρε. Θα βγουνε όλα στο φως. Θα σας συντρίψω άπαξ διαμαντός. Ακίνητη. Τώρα καβαλάω ταξί για Αθήνα και πάω στις εφημερίδες, ρε. Και τώρα έξω. Είναι κλειδωμένα, ρε. Ρε, έξω. Άνοιξε, πώς θα βγούμε. Άνοιξε την πόρτα. Ούξο, ρε, λαμόγια. Στόρια. Κοπρόσκυλα. Ούξο. Θα το πληρώσεις αυτό. Να πληρώσω, ρε, καθάρματα. Καθάρματα. Έξω. Δεν θέλω να πεις τίποτα. Ρε, έξω.